Εντάξει, θα κάνετε. Δεν πρόκειται να χάσουμε. Εγώ θα είμαι. Συνέντευξη, πρόεδρε. Γιώργο, είδες και εδώ έρχομαι, Έτσι καλύτερα. Προσκεκλημένοι, αγαπητοί γονείς των πρώτων πτυχιούχων του τμήματός μας, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή τελετή ορκομοσίας των πρώτων πτυχιούχων του τμήματός μας και σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Το επίσημο τελετουργικό ανοίγει με την είσοδο των πανεπιστημιακών αρχών. Είσοδος των πρώτων πτυχιούχων του τμήματος. Ομότιμο καθηγητή κ. Κωνσταντίνου Δημόπουλου. Αγαπητοί απόφοιτοι, δεχτείτε εκ μέρους του Οδειοτάτου των τοπικών αρχών, της τοπικής κοινωνίας, της δικούς επιτροπής, τα θερμά συγχαρητήρια όλων μας. Συγχαρητήρια για την προσπάθεια που κάνατε, για τους κόπους σας, τις αγωνίες σας, που τελικά είχαν αποτέλεσμα. Και σήμερα έχετε στα χέρια σας, θα έχετε σε λίγο, ένα όπλο αξιόμαχο και αξιόπιστο. Θα έχετε δηλαδή το πτυχίο σας που θα σας δώσει και θα σας επιτρέψει να έχετε δυνατότητες και προοπτικές για το μέλλον. Βέβαια το πτυχίο, όπως ξέρετε, δεν είναι το τέλος, είναι μια αρχή. Μια αρχή που επιβάλλει νέους σκόπους, νέες προσπάθειες, νέες θυσίες. Γιατί η γνώση μεταβάλλεται συνέχεια και πρέπει να προσαρμόζεστε σε αυτές τις γνώσεις και αυτές τις απαιτήσεις. Θα λέγαμε συγχαρητήρια στους δασκάλους σας, οι οποίοι, από ό,τι γνωρίζουμε, με αφοσίωση, με ευσυνειδησία,
η υπευθυνότητα και η αποτελεσματικότητα προσπάθησαν, στάθηκαν κοντά σας για να σας διδάξουν αυτό που έπρεπε να σας διδάξουν. Συγχαρητήρια επίσης στους γονείς σας. Όλοι γνωρίζουμε οι γονείς, οι Έλληνες γονείς, η ιδιορυθμία τους, η καλή ιδιορυθμία τους, να στέκονται με συγκίνηση κοντά στα παιδιά τους. Σε όλους λοιπόν συγχαρητήρια και με την ευχή ότι το Πανεπιστήμιο και οι δασκαλοί σας είναι εδώ για να είναι κοντά σας και στο μέλλον, γιατί να σας βοηθήσουν και στην εκπόνηση διατριβών, μεταπτυχιακών σπουδών, επιστημονικών εργασιών, αλλά να κατευθύνουν επίσης ακόμα και στην επαγγελματική σας αποκατάσταση. Αποφύτους, τα νέα παιδιά, τους οποίους θαυμάζουμε για το δυναμισμό τους, την όρεξή τους και το κέφι τους, να τους ευχηθούμε καλή σταδιοδρομία. Σας ευχαριστώ πολύ κυρίες και κύριοι όλους σας. Προσφώνηση του Προέδρου του Τμήματος Κοινωνικής και Εκπαιδευτικής Πολιτικής, καθηγητή κ. Διονυσίου Κλάδη. Στρίψω λίγο έτσι. Να βλεπόμαστε έτσι. Εγώ έχω ετοιμάσει κάτι να πω. Η αμφίεση μου προδιαθέτει για κάτι επίσημο, αλλά δεν είναι και τόσο επίσημα αυτά που θα πω. Θα ήταν πολύ δύσκολο για μένα να μιλήσω σε εσάς με επίσημα λόγια, ύστερα από τόσα χρόνια που περάσαμε μαζί εδώ, σε ένα τμήμα που το χτίσαμε μαζί, χέρι-χέρι, μέρα με τη μέρα. Θα ήθελα να πάμε πίσω 4 χρόνια πριν, τον Οκτώβριο του 2003, όταν είχαμε κάνει εκείνη την εκδήλωση υποδοχής των πρώτων φοιτητών του τμήματός μας τότε, δηλαδή εσάς και των συναδέλφων σας. Είχα μιλήσει πάλι τότε, είχα πει διάφορα πράγματα. Ένα-δύο χρόνια μετά μου είπατε ότι αυτά που είπα, αρκετά από αυτά που είπα σας πίκραναν τότε και παράλληλα σας πείσμωσαν κιόλας. Έτσι μου είπατε τουλάχιστον 2 χρόνια μετά. Ίσως και να είχατε δίκιο. Εκείνο που προσπαθούσα να πω εκείνη την ημέρα ήταν ότι με όλους εσάς, με τις αντικειμενικές σας αδυναμίες, σε ένα τμήμα που έκανε τα πρώτα του βήματα, με τις αντικειμενικές δυσκολίες, εσείς ήσασταν το στίχημα για μας. Δηλαδή, να πετύχουμε μαζί σας. Αυτό ήταν το στίχημα το δικό μας. Καλά κάνατε και πεισμώσατε, γιατί το πείσμωμά σας τότε τελικά έγινε το δικό σας στίχημα. Δηλαδή, να μας αποδείξετε την αξία σας, να πετύχετε και το πετύχατε. Νομίζω ότι 4 χρόνια μετά, βλέποντας εσάς εδώ, τη Φέη, την Εύη, την Πέση, την Αριάννα, τη Σοφία, τη Δήμητρα, τον Ιωσήφ, τον Άρη, τον Βασίλη, αλλά φέρνοντας στο μυαλό μου και όλους αυτούς οι οποίοι, τους πρωτοετής του 2003-2004, οι οποίοι ακολουθούν, νομίζω ότι μπορώ με βεβαιότητα να πω ότι αυτό το στίχημα το κερδίσαμε και εμείς και εσείς. Προσωπικά σας ευχαριστώ γι' αυτό. Σήμερα λοιπόν, μια μέρα ορόσημο, η οποία ταυτόχρονα είναι και τέλος και αρχή, τελειώνει μια περίοδος της ζωής σας, που είναι μοναδική, που είναι ανεπανάληπτη, που δεν θα έχετε την ευκαιρία να την ξαναζήσετε. Θέλω να ελπίζω ότι από το Πανεπιστήμιο πήρατε στοιχεία πολύτιμα που θα σας βοηθήσουν να χτίσετε ακόμα πιο στέρεα την προσωπικότητά σας, μα και να πλουτίσετε τον εσωτερικό σας κόσμο, τα αισθήματά σας, την ψυχή σας. Εντάξει, δεν πρέπει να παραλείψω
ότι ελπίζω να πήρατε και εφόδια για την υπόλοιπη ζωή σας. Για την αυριανή ζωή σας. Ξέρετε όμως, τα εφόδια αυτά τα παίρνει κανείς και τα δίνει, από τη δικιά μας μεριά, σχετικά πιο εύκολα. Το δύσκολο όμως και το πιο σπουδαίο και το ανεκτήμητο για το Πανεπιστήμιο είναι να δώσει τα υλικά με τα οποία θα χτιστούν προσωπικότητες και χαρακτήρες και εν τέλει να εμπνεύσει αξίες, αρχές τους που ακολουθούν, αλλά και για το τμήμα ολόκληρο. Θα είμαστε όμως κοντά σας και για έναν ακόμα λόγο, ελαφρώς ιδιωτελή. Γιατί αν σας χάσουμε, θα είναι σαν να χάνουμε ένα κομμάτι του εαυτού μας, της ψυχής μας. Καλή τύχη λοιπόν στην καινούργια σας ζωή. Απαγγελία της καθοπολόγησης από την πρωτεύουσα Σαπτυχιούχο, κυρία Φωτεινή Κολοκοτρώνου. Σήμερα που γίνομαι πτυχιούχος του Τμήματος Κοινωνικής και Εκπαιδευτικής Πολιτικής της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, σήμερα που γίνομαι πτυχιούχος του Τμήματος Κοινωνικής και Εκπαιδευτικής Πολιτικής της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, δίνω ενώπιον του Προέδρου της Διοικούσας Επιτροπής του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου και του Προέδρου του Τμήματος Κοινωνικής και Εκπαιδευτικής Πολιτικής, δίνω ενώπιον του Προέδρου της Διοικούσας Επιτροπής του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου και του Προέδρου του Τμήματος Κοινωνικής και Εκπαιδευτικής Πολιτικής τη διαβεβαίωση ότι θα ασκώ με ευσυνειδησία, ήθος, ελεύθερο φρόνημα και αίσθημα δικαίου τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις που συνεπάγεται η ιδιότητα του πτυχιούχου, τη διαβεβαίωση ότι θα ασκώ με ευσυνειδησία, ήθος, ελεύθερο φρόνημα και αίσθημα δικαίου τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις που συνεπάγεται η ιδιότητα του πτυχιούχου και ότι θα υπηρετώ με αφοσίωση και συνέπεια την επιστήμη μου. Και ότι θα υπηρετώ με αφοσίωση και συνέπεια την επιστήμη μου. Κατά τη σταδιοδρομία μου θα επιδιώκω συνεχώς να εμπλουτίζω τις γνώσεις μου. Κατά τη σταδιοδρομία μου θα επιδιώκω συνεχώς να εμπλουτίζω τις γνώσεις μου. Να βελτιώνω την επιστημονική μου επάρκεια. Να βελτιώνω την επιστημονική μου επάρκεια. Και να συμβάλλω στην αναζήτηση της επιστημονικής αλήθειας. Και να συμβάλλω στην αναζήτηση της επιστημονικής αλήθειας. Στόχος μου θα είναι σταθερά να υπηρετώ τους συνανθρώπους μου και την κοινωνία γενικότερα. Στόχος μου θα είναι σταθερά να υπηρετώ τους συνανθρώπους μου και την κοινωνία γενικότερα, έχοντας ως οδηγό τις αξίες και τις αρχές που μου ενέπνευσαν οι σπουδές μου στο Πανεπιστήμιο. Έχοντας ως οδηγό τις αξίες και τις αρχές που μου ενέπνευσαν οι σπουδές μου στο Πανεπιστήμιο. Αργυροπούλου Βασιλική. Κασκέτη Ευτυχία.
Βελτσογιαννάκης Αρίσταρχος. Μπέλου Αριάδνη Ιωάννα. Πέρας Ιωσήφ. Σικιαίδης Βασίλειος. Στυλανού Σοφία. Φλόρ Δήμητρα. Πέρας τελετής, αποχώρηση πανεπιστημιακών αρχών και νέων πτυχιούχων. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η επίσημη τελετή της ορκομοσίας των πρώτων πτυχιούχων του τμήματός μας. Σας ευχαριστούμε για μια ακόμα φορά που τιμήσατε με την παρουσία σας τη σημερινή μας τελετή και σας προσκαλούμε στη δεξίωση που έχει ετοιμαστεί στο φωγείο του θεάτρου. Εδώ όλα καλά. Μόνο μας για εμείς.
κάνετε? Γεια σας, γεια σας. Το ρεσπάκι. Έλα, το ίδιο. Είστε καλά. Τα δικά σου. Έλα, εδώ πέρα. Αυτό τώρα, Ντίνα. Ντίνα. Έλα τώρα. Ευχαριστώ, να σε κάτσε. Ευχαριστώ. Γιατί να μπορεί να σου καλά. Συγχαρητήρια και στους γονείς. Έλα να μας κάνει με τον τύπο. Άντε, παιδιά, θα πέσω. Θα σου φέρνει δίπλα. Εγώ πήγα να βοηθήσω. Να βγάλουμε και familia με τα παιδιά. Ναι, ελάτε. Κάποιος θα μου στείλει, φαντάζομαι. Έκανε και μια εξαδερφή μου, έλα Κατερίνα. Όλοι μαζί. Μία. Βγάλε ένα τα παιδιά. Έλα, πρέπει να πεις Γκάλι. Αυτή δεν σου έχω βγάλει. Zoom. Έχουμε και τα αυτόγραφα, παιδιά. Τα αυτόγραφα, παιδιά. Το καμαρίνι. Γραμματεία, ναι. Οι καλλιτέχνες λίγο κουρασμένοι, παιδιά. Η γραμματεία όμως αγκίνα. Τι να πω. Αυτό το ρημάδι μιλάει από μόνο του πλέον. Είμαστε εδώ πέρα για 6 χρόνια. Κοίτα, μάλλον σαν πάνω. Εγώ... Παίζεστε με το πάλι μου εσείς. Είσαι μέσα. Πολύ σουξέ η Μελική. Ευχαριστώ. Όχι εδώ μέσα. Σήμερα αποδίδει και στην κόρη στην κοινωνία τους πρώτους απόφυγες. Είναι μια σημαντική στιγμή γιατί εκείνο το οποίο θα πρέπει να το είναι όλοι μας